και θα καταγραφεί αυτό το ιστορικό γεγονός. Το μόνο που λέμε εμείς τούτη την κρίσιμη στιγμή είναι ότι είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε ιστορικές ευθύνες. Είμαστε έτοιμοι γιατί εσείς είστε έτοιμοι. Γιατί ο ελληνικός λαός είναι αποφασισμένος. Ζητάμε από τον ελληνικό λαό, ζητάμε από όλους σας, να δώσετε στον ΣΥΡΙΖΑ όχι απλά την ψήφο σας, αλλά μια μεγάλη, αδιαμφισβήτητη πλειοψηφία στη Νέα Βουλή. Ζητάμε και πιστεύω ότι θα έχουμε την εντολή να φέρουμε την αλλαγή και την ανατροπή στη χώρα μας. Να ανατρέψουμε το καθεστώς της ατιμωρησίας, της ασυδοσίας και της διαπλοκής. Ζητάμε την εντολή να διαπραγματευτούμε με σθένος την Ευρώπη, έχοντας στο μυαλό μας τους απλούς ανθρώπους και όχι τα μεγάλα συμφέροντα. Έχοντας στο μυαλό μας τους ανθρώπους του μόχθου, τους ανθρώπους που λαιλατήθηκαν και υποδοπατήθηκαν αυτά τα χρόνια. Ζητάμε για αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν φωνή να δυναμώσετε τη φωνή και τη δύναμη του ΣΥΡΙΖΑ σε αυτές τις εκλογές. Ζητάμε και θα έχουμε αυτοδυναμία στη Βουλή, αυτοδυναμία στη δημοκρατία, αυτοδυναμία στη σταθερότητα, αυτοδυναμία στη δικαιοσύνη, αυτοδυναμία για μια μεγάλη προοδευτική ανατροπή, αυτοδυναμία στις νέες δυνάμεις, στις νέες και στους νέους, στο μέλλον της πατρίδας μας, στον πολίτη και στο λαό. Και πρέπει να σας πω ότι την ιστορία την έχετε γράψει πρώτοι εσείς. Εσείς που σε αντίξωες συνθήκες δεν σταματήσατε να έχετε την αισιοδοξία, δεν σταματήσατε να αγωνίζεστε, παρότι μείνατε άνεργοι, παρότι πεταχτήκατε στο δρόμο και δίνετε ελπίδα σε όλους εμάς να δώσουμε αγώνα. Φίλες και φίλοι, με ρωτάνε πολύ. Είστε βέβαιοι ότι θα τα καταφέρετε? Τους απαντούμε και τους απαντώ. Κανείς δεν είναι βέβαιος ότι θα τα καταφέρει, αλλά είναι βέβαιο ότι θα χάσει αυτός που δεν θα προσπαθήσει. Εμείς θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τη μάχη για την Ελλάδα, για τον ελληνικό λαό, για τους εργαζόμενους, για την Ελλάδα που αγωνίζεται, για την Ελλάδα που επιμένει. Και να είστε βέβαιοι, θα τα καταφέρουμε. Θα ήθελα μία και μόνη δέσμευση απέναντί σας. Τη δέσμευση ότι δεν θα ξεχάσουμε ποτέ από πού ερχόμαστε και πού πηγαίνουμε. Εμείς δεν ξεκινήσαμε από τα τζάκια της εξουσίας. Δεν θέλουμε να έρθουμε στην κυβέρνηση για να ανακαταλάβουμε τα θερινά ανάκτορα. Δεν θέλουμε να μπούμε στις δομές και στα προνόμια της εξουσίας. Θέλουμε να καταργήσουμε τις δομές και τα προνόμια. Και γι' αυτό το λόγο, η μόνη ειλικρινής και η σημαντικότερη δέσμευση απέναντί σας είναι η δέσμευση πως δεν πρόκειται ποτέ να κάνουμε πίσω. Θα κάνουμε πίσω μόνο για να πάρουμε φόρα. Και θα τα καταφέρουμε, θα κερδίσουμε και στις εκλογές και στη διαπραγμάτευση και στο δύσκολο αγώνα για την ανασυγκρότηση της πατρίδας μας. Την ανόρθωση, την αναγέννηση, την πολιτισμική αναγέννηση. Και να είστε βέβαιοι, όσο πιο μεγάλη στήριξη και δύναμη έχουμε από το λαό, τόσο και με μεγαλύτερες οι δυνατότητές μας να καταφέρουμε ιστορικές αλλαγές. Όχι μόνο να σταθεί η χώρα όρθια στην Ευρώπη, όχι μόνο να διαγραφεί μέρος του χρέους, ιστορικές αλλαγές για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Η μόνη μας δύναμη είσαστε εσείς. Μην το ξεχνάτε. Και στις 25 του Γενάρη και την επόμενη μέρα.
θα φέρουμε την ελπίδα στην πατρίδα μας και θα ζεστάνει το φως της δικαιοσύνης, της αλήθειας και της ελπίδας τον ελληνικό λαό που όλα αυτά τα χρόνια βρίσκεται σε κατάσταση πολιορκίας. Θα καταφέρουμε να υψώσουμε την αξιοπρέπεια, τη δημοκρατία, τη δικαιοσύνη. Γεια σας. Καλή δύναμη. Καλούς αγώνες. Λίγες μέρες έμειναν. Θα κερδίσουμε και η νίκη θα είναι δική σας. Γεια σας.